Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε νηστίσιμο γλυκάκι, θα φτιάξουμε μελομακάρονα. Τα μελομακάρονα γίνονται όλο τον χρόνο γιατί είναι νηστίσιμο γλυκό και μπορείτε να κεράσετε τον κόσμο σας ακόμα και τώρα που έρχεται 15 Αύγουστος. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, η συνταγή που θα σας δώσω σήμερα είναι να μελώσουμε με κρύο μελομακάρονο και ζεστό σιρόπι. Το αντίθετο από ό,τι σας έχω δείξει μέχρι σήμερα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. 240 γραμμάρια ζάχαρη. Είναι μία κούπα. Μία κούπα καλαμποκέλαιο, 220 γραμμάρια. Μία κούπα ελαιόλαδο, 220 γραμμάρια. Θα ανακατέψω λίγο. 3 κουταλιές της σούπας κονιάκ, είναι 50 γραμμάρια. 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι και ανακατεύω. Η κούπα μέτρησής μου είναι αυτή, χωράει 250 γραμμάρια νερό. Ξύσμα από 1 με 2 πορτοκάλια. Μία καλή τσιμπιά γαρίφαλο. 2 κουταλάκια του γλυκού κανέλα. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Εδώ έχω μισή κούπα πορτοκάλι χυμό και θα βάλω μία κουταλιά του γλυκού σόδα. Κοιτάξτε πως αφρίζει. Δεν το χρειαζόμαστε πλέον αυτό. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις και πάμε να ενσωματώσουμε. Έτσι. Το μελομακάρονο είναι ένα γλυκό που το φτιάχνουμε όλο το χρόνο, έτσι, δεν είναι μόνο τα Χριστούγεννα. Οπότε μην μπαίνετε σε αυτή την παγίδα και μην κάνετε τους έξυπνους ή τις έξυπνες. Δεν ανακατεύουμε, δεν ζυμώνουμε μάλλον πολύ, ανακατεύουμε τόσο όσο και το αλεύρι το βάζουμε σταδιακά. Σε αντίθεση με τα μελομακάρονα των Χριστουγέννων, εδώ δεν θα βάλουμε σιμιγδάλι. Ανακατεύουμε να ενσωματωθούν τα υλικά, αλλά όχι πάρα πολύ, γιατί δεν θέλουμε να βγαίνει το λάδι. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι 6 κούπες 900 γραμμάρια. Αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για 10 λεπτά. Αφού αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε για 10-15 λεπτά, κόβουμε κομμάτια των 40 γραμμαρίων και φτιάχνουμε μελομακάρονα. Αν για οποιοδήποτε λόγο σας τρίβει η ζύμη, μπορείτε να βάλετε λίγο χυμό πορτοκάλι επιπλέον. Έτσι, σε μένα δεν χρειάστηκε. Βέβαια αυτό είναι ανάλογα την ποιότητα του αλεύρου. Βλέπετε, το πιάνουμε στα χέρια μας, δεν το σφίγγουμε, απλά κάνουμε ένα μπαλάκι και συγχρόνως πιέζουμε για να γίνει ένα μακρόστανο ζυμαράκι. Πιέζουμε πάνω σε μια τρυπητή κουτάλα και το μελομακάρονό μας είναι έτοιμο. Ανάψτε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω και θα ψήσετε περίπου για 25 με 30 λεπτά. Τα μελομακάρονα μου είναι έτοιμα, τα έχω αφήσει και έχουν κρυώσει. Εντάξει, πάμε τώρα να φτιάξουμε το σιρόπι. Θα βάλω 2 κούπες ζάχαρη, 2, είναι 460 γραμμάρια. Θα βάλω 2 κούπες καυτό νερό, είναι 500 γραμμάρια. Θα προσθέσω 3 ξύλα κανέλας, χυμό από λεμόνι, έχω πλύνει καλά το λεμόνι μου και το βάζω και αυτό μέσα και το βάζω να βράσει για 3 λεπτά. Έβρασε και το σιρόπι μας, θα βάλω και μία κούπα μέλι μέσα, είναι 400 γραμμάρια, να πέσει και λίγο η θερμοκρασία, ανακατεύω καλά, ρίχνω τα μελομακάρονα μου μέσα για 20 δευτερόλεπτα. Παγωμένα μελομακάρονα, ζεστό σιρόπι. Έτοιμα, θα τα δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!